unboxing όλο το advent calendar της Benefit Cosmetics. Κουνιέται όπως ένας πραγματικός κύβος του Rubik. Ξεκινάω με το πρώτο σιρταράκι και πάμε να ανοίξουμε το νούμερο 1. FunFest mini μασκαράκι. Τι έχει το νούμερο 2? Έχει το αγαπημένο μου ξεβαυτικό, λιώνει μέχρι και το πιο δύσκολο μακιγιάζ. Και έχουμε ένα Benetint, νούμερο 4. Έχει το Willa, το οποίο είναι ρουζάκι. Και έχουμε το Fluff Up Brow Wax, το Pore Primer σε μίνι συσκευασία. Συνεχίζω με το 7, το οποίο είναι εδώ και είναι αρκετά μεγάλο. Και μέσα έχει eye patches. Wow! Δεν το έχω ξαναδεί αυτά. Έχει το Smooth Sip, το οποίο είναι μια ενυδατική για τους πόρους. Νούμερο 9. Μέσα το Dew La La. Το δούμε λίγο. Πολύ έβαλα. Είναι highlighter. Wow. Έχουμε ένα προϊόν για τα φρύδια. Το Gimme Brow. Αυτά εντωμεταξύ είναι τέλεια, γιατί δεν πιάνουν και καθόλου χώρο μέσα στο necessaire. Το 11 είναι επίσης μεγαλούλι. Με το αγαπημένο μου setting spray σε μικρή συσκευασία. 12. Ναι. Ναι. Έχουμε το 24 Hour Brow Setter. Το λατρεύω το συγκεκριμένο και είναι και η μεγάλη συσκευασία. Μία mini μάσκαρα, την Roller Lash. Νούμερο 14. Έχουμε το Shelly. Νούμερο 15. Αγαπημένη μου μάσκα για τους πόρους σε μίνι συσκευασία. 16 εδώ είναι τεράστιο. Θήκη και σφουγγαράκια για αφαίρεση μακιγιάζ είναι. Σε αυτά και τα βάζεις εδώ μέσα και μπαίνει μετά πλυντήριο. They're real. Αυτή τη μάσκαρα έχει εδώ πέρα και τη συγκεκριμένη δεν την έχω δοκιμάσει ξανά. Οπότε θέλω να δω πώς είναι το βρουτσάκι. Okay. Νούμερο 18. Κοντεύουμε να τελειώσουμε και δεν θέλω καθόλου. Dandelion, αν το λέω σωστά. Το οποίο είναι ένα blush σε baby pink απόχρωση. Το 19 επίσης είναι μεγάλο και έχει μέσα την Bad Gal Bang μασκάρα σε full size. Νούμερο 20 και μου φαίνεται βαρύ. Και έχει το Good Cleanup, το οποίο είναι ένα foaming cleanser που βοηθάει πάρα πολύ στους πόρους. Για να δούμε το Crystal. Δεν ξέρω πώς το διαβάζω, αυτό είναι η αλήθεια. Συγγνώμη αν το σκότωσα. Strawberry Pink Blush. 22. Την Bounce Bad Gal σε μικρό μέγεθος, επίσης μάσκαρα. Συνεχίζω με το νούμερο 23, το οποίο και αυτό έχει μέσα κάποιο πουδρέ προϊόν. Πρέπει να περιμένουμε μέχρι την 23η μέρα για να βρούμε το Hoola. Είναι το original και νομίζω ότι αν ξεκινήσεις και χρησιμοποιείς αυτό εδώ το bronzer, δεν μπορείς να πας σε κάποιο άλλο μετά. Και κλείνω με το μεγάλο, το κουτί, το νούμερο 24. Έχει ένα scrunchie, τεράστιο scrunchie. Benefit. Είναι πάρα πολύ απαλό σαν πετσετούλα.